Για σήμερα εγκέφαλος Siemens Sirius 32N από Renault Scenic 1600 κυβικά βενζίνης. Είναι το Scenic που ήταν με τα κλειδιά, όχι την κάρτα, περίπου μοντέλο 1999 με 2000 αυτό. Αντικατέστησαν μπατάρια, το αυτοκίνητο παίρνει μπρος, βλάβη με immobilizer, δεν έχει βλάβη με αισθητή αστροφή, με αισθητή αστροφάλου, και πάμε να τον ξεκλειδώσουμε. Πάμε να διαβάσουμε τα δεδομένα, πάμε να κάνουμε τα backup, τα δεδομένα αυτού του εγκεφάλου της Siemens. Έχουμε ένα θέμα με την τροφοδοσία ρεύματος, τώρα πάμε να το δω. Ξεκίνησε να το διαβάζει τον εγκέφαλο, έβγαλε και τα σηριακά νούμερα του εγκεφάλου, το hardware number και το software number. Πάμε να κάνουμε backup όλα τα δεδομένα του εγκεφάλου, ώστε να κάνουμε τις κατάλληλες επεξεργασίες με το WinOS και να κάνουμε κατάρριξη immobilizer και ώστε το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Βλέπω αυτός ο παλιός εγκέφαλος στην το πολύ εμπορικό τσιπάκι 29F200VV που τα συναντούσαμε και σε άλλες εταιρείες, και σε Marelli και σε Bosch και σε Sadzem. Πολύ καλό τσιπάκι, είναι ο κεντρικός επεξεργαστής που είναι μέσα το πρόγραμμα με τα χαρακτηριστικά λειτουργίας του κινητήρα. Και το διαβάζει και αρκετά γρήγορα. Θα ανοίξουμε το φάκελο, θα δημιουργήσουμε φάκελο για αυτό το αυτοκίνητο. Ωραία, πάμε να δημιουργήσουμε φάκελο. Το αποθήκευσα. Εδώ είναι το αρχείο μας. Έχει 256 KB μνήμη αυτό, είναι με μικρό το επεξεργαστή, και εδώ πέρα που θυμάμαι με αυτά τα νούμερα θα μας βγάλει το σηριακό νούμερο. Ήταν κάπως 82044, κάπως έτσι. Και αυτή είναι η μνήμη του κεντρικού επεξεργαστή μας, S11. Αυτά είναι τα σηριακά του εγκεφάλου που λέει εδώ πέρα S11 013 7011, S11 013 7001. Ωραία, πάμε να διαβάσουμε και το μικρό του τον επεξεργαστή που έχει. Είναι ο μικρότερος εδώ πέρα, ο Micro. Δεν μας αφήνει να επεξεργάσουμε το Micro, μόνο το AM29F200, οπότε πάμε να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις με το WinOS, ώστε να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος και να πάρει μπρος το αυτοκίνητο. Έγινε η κατάλληλη επεξεργασία στο αρχείο μας. Πάμε τώρα να το γράψουμε. Okay. Error in writing. Τώρα θα ξεκινήσει η διαδικασία να το γράφει. Αυτό τον επεξεργαστή των 29F200VV. Ωραία. Ξεκίνησε τώρα να το γράφει, ώστε να καταρριφθεί το immobilizer
και το αυτοκίνητο να πάει μπρος, γιατί είχε τέτοιο πρόβλημα, τέτοια βλάβη. Δεν έβγαζε καμία βλάβη για εισιτήρα στροφάλου μέσα. Έγιναν όλες οι κατάλληλες τροποποίησεις και επεξεργασία με το πρόγραμμα το WinOS. Ο εγκέφαλος θα μένει μόνιμα ξεκλειδωμένος. Η εγγραφή του είναι σαφώς πιο αργή από το διάβασμα. Και μας έβγαλε ότι η διαδικασία ολοκληρώθηκε επιτυχώς. Αυτή ήταν η διαδικασία κατάρριση για το immobilizer, κατάρριση immobilizer σε αυτόν τον εγκέφαλο από Renault Scenic, τον πολυφορεμένο Siemens Sirius 32 NIP. Το συναντάμε εκτός από Renault και σε άλλες εταιρείες, σε Volvo, σε Daewoo. Πολύ καλός και αξιόπιστος εγκέφαλος. Δεν χρειάζεται να ξεκουμπώσουμε κάτι. Είναι έτοιμο να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος, χωρίς να μας επηρεάζει η μονάδα του immobilizer που είναι χαλασμένη ή κάποιες άλλες βλάβες στο σύστημα και δεν έχει επικοινωνία ο εγκέφαλος με τη μονάδα του immobilizer. Οπότε κουμπώνει πάνω και παίρνει μπρος το αυτοκίνητο. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο τον ετοιμάσαμε, το αυτοκίνητο το έχουμε κοντά μας, ήρθαμε εμείς από κοντά, το κουμπώσαμε τον εγκέφαλο για να το βάλουμε μπρος που είναι ξεκλειδωμένος. Δεν χρειάζεται να ξεκουμπώσουμε τίποτα στο αυτοκίνητο, τυπάει μίζα και παίρνει μπρος. Ξεκλειδωμένος ο εγκέφαλος για πάντα σε αυτό το Renault Scenic 2000 μοντέλο.